παιδιά, και σήμερα θα σας δείξω τι πήρα από τα Jumbo. Λοιπόν, συγγνώμη, ήθελα να σας πω συγγνώμη που δεν ανέβαζα βιντεάκια, αλλά δεν μπορούσα. Αλλά τώρα, λοιπόν, πρώτο πράγμα θα σας δείξω, πήρα ένα κουμπαρά. Δείτε, πήρα αυτόν εδώ πέρα το κουμπαρά. Έχω βάλει ήδη κέρματα, δείτε. Ναι, έχω βάλει ήδη κέρματα και είναι ωραίος κουμπαράς, μεσαίος, για να βάζω κέρματά μου. Το αφήνω στην άκρη. Λοιπόν, δεύτερο πράγμα που πήρα είναι αυτή η μαρκαδόρη. Τις πήρα για το σχολείο επειδή έρχεται. Θα πάρω και άλλα πράγματα. Αν θέλετε part 2 που θα πάρω τα σχολικά μου όλα τα πράγματα, θα σας δείξω σε άλλο βίντεο, γιατί θα ξαναπάω σε Jumbo, να ξέρετε. Λοιπόν, τρίτο πράγμα είναι αυτό. Εδώ πέρα δείτε, εδώ είναι για το γραφείο μου, να βάζω εδώ πέρα τα μολύβια μου. Εδώ πέρα να βάζω σβίστρες, πούμε, εδώ πέρα να βάζω άλλα πράγματα, εδώ πέρα χαρτάκια. Και θα το βάλω πάνω στο γραφείο μου. Πλαστικό είναι, μια χαρά είναι, φθηνό ήτανε. Γενικά αξίζει πιο πολύ, να σας πω, να πάτε στα Jumbo παρά σε βιβλιοπωλεία για βιβλία και τέτοια, να ξέρετε. Και δείτε, έχω και αυτό. Πήρα μια κασετίνα. Είναι το τέταρτο πράγμα, ήθελα να σας πω, μπερδεύτηκα. Ναι, είναι μια κασετίνα, έτσι είναι μαλακιά, ελαστικά. Δείτε, είναι αρκετά μεγάλη, χωράει πολλά πράγματα. Καταλάβατε? Έτσι. Λοιπόν, πάμε στο πέμπτο πράγμα. Δεν θέλω να σας κουράζω, γι' αυτό το πάμε γρήγορα. Εδώ πέρα είναι κάποιες σβίστρες, γιατί όσοι ξέρουν ότι κάνω συλλογή από σβίστρες. Και πήρα αυτές εδώ πέρα τις σβίστρες για να τις έχω για τη συλλογή μου. Δεν σβήνω φυσικά στο σχολείο με αυτές τις σβίστρες, γιατί όποιος το κάνει είναι χαζούλης. Να, αυτές οι σβίστρες, 5 σβίστρες που πήρα, Faber-Castell, είναι και φθηνές, είναι και 5. Για το σχολείο μια χαρά, χρωματάκια έχει, 3 άσπρες και με χρώματα μπλε, ροζ και τώρα να σας το πω μαύρο είναι, γιατί δεν φαίνεται καλά στην κάμερα, θα σας πω ότι είναι μπλε σκούρο είναι, σε πραγματικότητα, αλλά φαίνεται σαν μαύρο αν το δείτε, είναι μπλε σκούρο. Εντάξει, να ξέρετε. Και το τελευταίο πράγμα που πήρε, γιατί φέτος θα πηγαίνω μόνο στο σχολείο, πήρα, παιδιά, μία ομπρέλα. Γιατί όταν είμαι μέσα, γιατί ήθελα μια μικρή ομπρέλα, και όταν θα βρέχει στο σχολείο θα την ανοίγω για να μην βρέχουμε, γιατί δεν θα μπορώ να κάνω κάτι. Καταλάβατε? Και έτσι. Λοιπόν, αυτά, παιδιά. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας! Και αν θέλετε part 2, πείτε μου το στα σχόλια.